Μάθημα 1. Επίσκεψη στον κινηματογράφο. Ξέρεις ποιο σινεμά είναι? Ναι, είναι αυτό στο κέντρο της πόλης, κοντά στην κύρια εμπορική περιοχή. Μεγάλος. Λατρεύω αυτόν τον κινηματογράφο. Έχει μια τόσο ζεστή ατμόσφαιρα. Απολύτως. Επιπλέον, δείχνουν πάντα τις πιο πρόσφατες ταινίες. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι παίζει αυτό το Σαββατοκύριακο. Έχετε τσεκάρει ακόμα το πρόγραμμα? Όχι ακόμα, αλλά σκοπεύω να το ψάξω σύντομα. Ας αποφασίσουμε για μια ταινία και πάμε μαζί. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ανυπομονώ για μια διασκεδαστική κινηματογραφική βραδιά. Μάθημα 2. Περιπετειώδη ταξίδια. Ακούγεται απίστευτο. Τι σας έκανε να θέλετε να ταξιδέψετε μόνοι? Ήθελα να βιώσω την ελευθερία της εξερεύνησης με τον δικό μου ρυθμό. Αυτός είναι ένας φανταστικός λόγος. Το σόλο ταξίδι μπορεί να είναι τόσο εμπλουτιστικό. Ναι, επιτρέπει την αυτοανακάλυψη και την προσωπική ανάπτυξη. Θαυμάζω το περιπετειώδες πνεύμα σου. Χρειάζεται θάρρος για να ταξιδέψεις μόνος σου. Σας ευχαριστώ. Πιστεύω ότι μπορεί να οδηγήσει σε αξέχαστες εμπειρίες. Θα ήθελα πολύ να ακούσω για τις περιπέτειές σας όταν επιστρέψετε. Απολύτως. Θα μοιραστώ όλες τις ιστορίες και τις συμβουλές μου. Ανυπομονώ να τους ακούσω. Το ταξίδι σας θα εμπνεύσει άλλους. Μάθημα 3. Ταξίδι για ψώνια. Τι θα λέγατε για το κατάστημα ρούχων κοντά στο εμπορικό κέντρο? Τέλειος. Χρειάζομαι ένα νέο φόρεμα για το πάρτι την επόμενη εβδομάδα. Αυτό το κατάστημα έχει συνήθως μια ωραία επιλογή στυλ. Ναι, μου αρέσει η ποικιλία τους. Είναι πάντα διασκεδαστικό η περιήγηση. Ας ελέγξουμε αν πραγματοποιούν πωλήσεις. Καλή ιδέα. Θα ήθελα πολύ να βρω μια συμφωνία για ένα νέο φόρεμα. Θα μας οδηγήσω εκεί μετά το μεσημεριανό γεύμα. Φοβερός. Ανυπομονώ να βρω το τέλειο ρούχο. Θα είναι ένα διασκεδαστικό ταξίδι για ψώνια. Μάθημα 4. Στιγμές χαλάρωσης. Είναι τόσο αλήθεια. Είναι η μικρή μου στιγμή χαλάρωσης πριν αρχίσει το χάος. Καταλαβαίνω απόλυτα. Είναι απαραίτητο να αφιερώσετε χρόνο στον εαυτό σας. Ναι, με βοηθά να επαναφορτιστώ και να προετοιμαστώ για την επόμενη μέρα. Απολύτως. Ακόμη και μερικές ήσυχες στιγμές μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Λατρεύω αυτές τις ειρηνικές στιγμές, ειδικά σε έναν πολύ άσχολο κόσμο. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να δίνετε προτεραιότητα στην αυτοφροντίδα. Ας φροντίσουμε να διαθέσουμε χρόνο για χαλάρωση μαζί. Οριστικά. Λίγος χρόνος διακοπής είναι απαραίτητος για την ισορροπία. Να βρούμε περισσότερες στιγμές γαλήνης στη ζωή μας. Μάθημα 5. Συνειδητοποίηση καιρού. Αυτό είναι ατυχές. Θα έπρεπε να έχετε ελέγξει την πρόβλεψη πριν ξεκινήσετε. Ξέρω. Δεν περίμενα ότι η βροχή θα ερχόταν τόσο ξαφνικά. Ο καιρός μπορεί να είναι απρόβλεπτος, ειδικά αυτή την εποχή του χρόνου. Απολύτως. Θα έπρεπε να ήμουν πιο προετοιμασμένος για τις αλλαγές. Είναι πάντα καλή ιδέα να ελέγχετε τακτικά την εφαρμογή καιρού. Ναι, σίγουρα θα το κάνω συνήθεια να ενημερώνομαι. Με αυτόν τον τρόπο, μπορείτε να προγραμματίσετε τις εξόδους σας χωρίς εκπλήξεις. Ακριβώς. Μισώ να με πιάνει στη βροχή χωρίς ομπρέλα.
Ας παρακολουθούμε την πρόβλεψη για την επόμενη περιπέτειά μας. Μάθημα 6. Επιλογές πληρωμής. Τι θα λέγατε για την παράταση της περίοδου πληρωμής για το έργο μας? Αυτό θα έπρεπε να λειτουργεί, αλλά τι γίνεται με το ενδιαφέρον? Πρέπει να εξετάσουμε πώς θα επηρεάσει το συνολικό προϋπολογισμό μας. Ναι, η επέκταση των πληρωμών θα μπορούσε να είναι χρήσιμη, αλλά μπορεί να κοστίσει περισσότερο μακροπρόθεσμα. Ακριβώς. Θα πρέπει να τσακίσουμε τους αριθμούς πριν πάρουμε μία απόφαση. Συμφωνώ. Είναι απαραίτητο να σταθμίσετε προσεκτικά τα υπέρ και τα κατά. Ας συμβουλευτούμε τον οικονομικό μας σύμβουλο για περισσότερες πληροφορίες. Ακούγεται σαν έξυπνη κίνηση. Μπορούν να μας βοηθήσουν να βρούμε την καλύτερη επιλογή. Θέλω να βεβαιωθώ ότι κάνουμε μία οικονομικά υγιή επιλογή. Μάθημα 7. Ιστορικό πλαίσιο. Πριν η Αλάσκα γίνει πολιτεία, το Τέξας ήταν η μεγαλύτερη πολιτεία της Αμερικής. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Δεν ήξερα ότι το Τέξας είχε αυτόν τον τίτλο για τόσο καιρό. Ναι, ήταν πολύ σημαντικό στη διαμόρφωση της γεωγραφίας της χώρας. Αναρωτιέμαι πώς άλλαξε τα πράγματα η προσθήκη της Αλάσκας. Σίγουρα άλλαξε τη δυναμική, καθιστώντας την Αλάσκα τη μεγαλύτερη πολιτεία τώρα. Είναι συναρπαστικό πως η ιστορία παίζει ρόλο στα σημερινά μας όρια. Απολύτως. Κάθε πολιτεία έχει τη δική της μοναδική ιστορία να πει. Θα ήθελα να μάθω περισσότερα για την ιστορία αυτών των κρατών. Ας προγραμματίσουμε μια ερευνητική συνεδρία για την αμερικανική γεωγραφία και ιστορία. Μάθημα 8. Αγορές αντίκες. Τι όμορφο μαγαζί με αντίκες. Μου αρέσει να ψάχνω για μοναδικά συλλεκτικά αντικείμενα. Κι εγώ. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στην έβρεση αντικειμένων με ιστορία. Ακριβώς. Κάθε κομμάτι έχει μια ιστορία να πει και είναι συναρπαστικό. Απολαμβάνω τη συγκίνηση της ανακάλυψης κρυμμένων θησαυρών σε μέρη όπως αυτό. Ναι. Είναι σαν ένα κυνήγι θησαυρού κάθε φορά που το επισκέπτεστε. Θα μπορούσα να περάσω ώρες απλώς εξερευνώντας όλα τα διαφορετικά αντικείμενα. Το ίδιο και εδώ. Ας δούμε ποια μοναδικά ευρήματα μπορούμε να ανακαλύψουμε σήμερα. Δεν μπορώ να περιμένω. Ποιος ξέρει τι μπορεί να ανακαλύψουμε μαζί? Ας φροντίσουμε να πάρουμε το χρόνο μας και να απολαύσουμε την εμπειρία. Μάθημα 9. Διατάξεις καθισμάτων. Για το πικνίκ μας, μπορούμε να βάλουμε μερικές κουβέρτες και μαξιλάρια στο γρασίδι. Αυτό ακούγεται τέλειο. Θα το κάνει άνετο για όλους. Ναι, θέλω όλοι να χαλαρώσουν και να απολαύσουν τη μέρα. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να δημιουργήσετε μια ζεστή ατμόσφαιρα σε εξωτερικούς χώρους. Ακριβώς. Επιπλέον, κάνει την κοινή χρήση φαγητού και παιχνιδιών πιο ευχάριστη. Λατρεύω την ιδέα μιας χαλαρής εγκατάστασης όπου μπορούμε να συγκεντρωθούμε όλοι. Ας επιλέξουμε ένα ωραίο σημείο κάτω από ένα δέντρο για λίγη σκιά επίσης. Καλή σκέψη. Θα μας κρατήσει δροσερούς όσο διασκεδάζουμε. Ανυπομονώ για το πικνίκ μας. Μάθημα 10. Εξερευνώντας την πόλη. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εξερευνήσετε την πόλη. Έχετε χρησιμοποιήσει τα μέσα μαζικής μεταφοράς σε αυτήν την πόλη στο παρελθόν? Ναι, έχω. Είναι βολικό και συχνά ο καλύτερος τρόπος να μετακινηθείτε. Συμφωνώ. Επιπλέον, μπορείτε να δείτε περισσότερο τον τοπικό πολιτισμό με αυτόν τον τρόπο. Ακριβώς. Η οδήγηση με το λεωφορείο ή το μετρό σας δίνει μια διαφορετική οπτική.
Ανυπομονώ να το δοκιμάσω κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας. Ας πάρουμε έναν χάρτη συγκοινωνίας για να μας βοηθήσει να πλοηγηθούμε εύκολα. Ναι. Αυτό θα κάνει τις περιπέτειες μας πιο ομαλές και πιο ευχάριστες. Ανυπομονώ να ανακαλύψω όλα όσα έχει να προσφέρει αυτή η πόλη. Μάθημα 11. Χρήση στεροειδών στον αθλητισμό. Για να επιτύχουν αυτή την εμφάνιση, ορισμένοι άνδρες χρησιμοποιούν φάρμακα που ονομάζονται στεροειδή. Ναι, που καθιστούν δυνατό να αποκτήσετε γρήγορα μεγάλες ποσότητες μειών. Αφορά το πόσο διαδεδομένη μπορεί να είναι αυτή η πρακτική στον αθλητισμό. Απολύτως. Θέτει σοβαρούς κινδύνους για την υγεία και ηθικά ερωτήματα. Πιστεύω ότι υπονομεύει το πνεύμα του θεμιτού ανταγωνισμού. Συμφωνώ. Τα αυθεντικά επιτεύγματα θα πρέπει να γιορτάζονται χωρίς συντομεύσεις. Η εκπαίδευση σχετικά με τους κινδύνους των στεροειδών είναι απαραίτητη για τους αθλητές. Οριστικά. Είναι σημαντικό να προωθήσουμε υγιεινές μεθόδους προπόνησης. Ας υποστηρίξουμε την ευαισθητοποίηση και ας υποστηρίξουμε πρωτοβουλίες καθαρού αθλητισμού. Μάθημα 12. Πόλεις της Νέας Ζηλανδίας. Υπάρχουν 3 μεγάλες πόλεις στη Νέα Ζηλανδία. Ναι, το Όκλαντ είναι η μεγαλύτερη πόλη με περισσότερη ποικιλομορφία και δραστηριότητες. Ακριβώς. Είναι ένα ζωντανό μέρος με ένα μείγμα πολιτισμών. Έχω ακούσει ότι το Wellington και το Christchurch είναι επίσης αρκετά μοναδικά. Ναι. Το Wellington είναι γνωστό για την καλλιτεχνική του σκηνή, ενώ το Christchurch έχει όμορφους κήπους. Κάθε πόλη έχει τη δική της γοητεία και χαρακτήρα, καθιστώντας την άξια επίσκεψης. Θα ήθελα να εξερευνήσω και τα 3 και να δω τι προσφέρουν. Το ίδιο και εδώ. Ας προγραμματίσουμε σύντομα ένα ταξίδι στη Νέα Ζηλανδία. Θα ήταν μια περιπέτεια που θα θυμάστε. Μάθημα 13. Οικονομικές ανησυχίες. Οι ειδικοί λένε ότι αυτή είναι η χειρότερη πτώση από το 1929. Ναι, αυτή η κατάρρευση θα οδηγήσει, κατά την άποψή μου, σε σοβαρές οικονομικές προκλήσεις. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό για εμάς να κατανοήσουμε τις συνέπειες. Απολύτως. Πολλοί άνθρωποι επηρεάζονται από αυτές τις οικονομικές πτώσεις. Αναρωτιέμαι πόσο καιρό θα πάρει για να ανακάμψει η οικονομία. Αυτό είναι ένα περίπλοκο ερώτημα, αλλά θα απαιτήσει στρατηγικό σχεδιασμό. Πρέπει να υποστηρίξουμε τις τοπικές επιχειρήσεις για να τις βοηθήσουμε να ανακάμψουν. Ναι. Η κοινοτική στήριξη μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά. Ας μείνουμε ενημερωμένοι για τις προσπάθειες ανάκαμψης και ας συνεισφέρουμε όπου μπορούμε. Μάθημα 14. Οι εφευρέσεις του Έντισον. Μία άλλη εφεύρεση του Έντισον δεν χρησιμοποιείται πλέον σήμερα. Πραγματικά, αυτή η εφεύρεση ονομαζόταν φωνογράφος, σωστά. Ναι, ήταν αρκετά επαναστατικό εκείνη την εποχή για την ηχογράφηση ήχου. Είναι συναρπαστικό πως η τεχνολογία εξελίσσεται με την πάροδο του χρόνου. Απολύτως. Αυτό που κάποτε ήταν αιχμής μπορεί να γίνει ξεπερασμένο. Αναρωτιέμαι ποια θα είναι η επόμενη μεγάλη εφεύρεση στον κόσμο του ήχου. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε τις δυνατότητες που υπάρχουν μπροστά μας. Ναι. Η καινοτομία συνεχίζει να διαμορφώνει τις καθημερινές μας εμπειρίες. Ας παρακολουθούμε τις αναδυόμενες τεχνολογίες στον ήχο. Μάθημα 15. Ένα όμορφο ουράνιο τόξο. Κοιτάξτε αυτό το όμορφο φωτεινό ουράνιο τόξο στον ουρανό. Είναι εκπληκτικό. Μπορώ να δω όλα τα χρώματα.
βιολετή, μπλε, πράσινο, κίτρινο, πορτοκαλί και κόκκινο. Τα ουράνια τόξα πάντα φέρνουν τέτοια χαρά, δεν νομίζετε? Απολύτως. Μας θυμίζουν την ομορφιά που μπορεί να ακολουθήσει μια καταιγίδα. Ναι, είναι σαν τον τρόπο της φύσης να μας δείχνει ελπίδα και θετικότητα. Λατρεύω το πως κάθε χρώμα συνδυάζεται με το επόμενο τόσο απρόσκοπτα. Είναι πραγματικά ένα έργο τέχνης. Πρέπει να βγάλουμε μια φωτογραφία για να παθανατήσουμε αυτή τη στιγμή. Φοβερή ιδέα. Ας φροντίσουμε να θυμηθούμε αυτό το υπέροχο θέαμα. Ανυπομονώ να το μοιραστώ με φίλους και συγγενείς. Μάθημα 16. Επέκταση προς τα δυτικά. Τόσο ο Καναδάς όσο και οι Ηνωμένες Πολιτείες επεκτείνονταν γρήγορα προς τα δυτικά προς νέα εδάφη. Ναι, αυτή η επέκταση διαμόρφωσε σημαντικά την ιστορία της Βόρειας Αμερικής. Είναι συναρπαστικό να σκέφτεσαι τις προκλήσεις και τις ευκαιρίες που αντιμετώπισαν. Απολύτως. Το ταξίδι ήταν γεμάτο με ενθουσιασμό και δυσκολίες. Θαυμάζω τους πρωτοπόρους που μπήκαν στο άγνωστο. Και εγώ. Το θάρρος τους άνοιξε το δρόμο για τις επόμενες γενιές. Ας μάθουμε περισσότερα για αυτή την περίοδο της ιστορίας. Είναι τόσο ενδιαφέρον. Φοβερή ιδέα. Η κατανόηση του παρελθόντος μας βοηθά να εκτιμήσουμε το παρόν μας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα βουτήξω στις ιστορίες αυτών των πρώτων εξερευνητών. Μάθημα 17. Θεωρήσεις ηλιακών πάνελ. Ναι, σκέφτομαι να εγκαταστήσω ηλιακούς συλλέκτες στη στέγη μου. Αυτό ακούγεται σαν μια έξυπνη επένδυση. Μπορούν να σας εξοικονομήσουν χρήματα μακροπρόθεσμα. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να μειώσω το αποτύπωμα άνθρακα. Το θαυμάζω. Η αειφόρος ενέργεια είναι τόσο σημαντική για το περιβάλλον. Δικαίωμα. Θέλω να συμβάλλω στην καταπολέμηση της κλιματικής αλλαγής. Έχετε εξετάσει ακόμα συγκεκριμένες μάρκες ή μοντέλα? Όχι ακόμα, αλλά σκοπεύω να ερευνήσω τις καλύτερες διαθέσιμες επιλογές. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση. Θα χαρώ να σας βοηθήσω με την έρευνα. Το εκτιμώ αυτό. Ας βρούμε μαζί τα πιο αποτελεσματικά και αξιόπιστα πάνελ. Μάθημα 18. Ο πανίσχυρος ποταμός. Ο τέταρτος μεγαλύτερος ποταμός στον κόσμο κατέχει ξεχωριστή θέση στην αμερικανική ιστορία. Ναι, έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην ανάπτυξη πολλών πόλεων. Θεωρώ ότι είναι συναρπαστικό το πως τα ποτάμια διαμορφώνουν οικονομίες και πολιτισμούς. Απολύτως. Παρέχουν πόρους και διαδρομές μεταφοράς. Είναι εκπληκτικό πώς εξαρτάται η ζωή από αυτές τις υδάτινες οδούς. Συμφωνώ. Τα ποτάμια είναι ζωτικά οικοσυστήματα που υποστηρίζουν διάφορα άγρια ζώα. Θα πρέπει να διερευνήσουμε περισσότερα για την επίδραση αυτού του ποταμού στην ιστορία. Ναι. Η κατανόηση της σημασίας του μπορεί να μας δώσει πληροφορίες για το παρελθόν μας. Ας προγραμματίσουμε μια επίσκεψη σε μερικές ιστορικές τοποθεσίες κατά μήκος του ποταμού. Μάθημα 19. Επεξήγηση του ηλεκτρονικού εμπορίου. Το ηλεκτρονικό εμπόριο είναι κάτι περισσότερο από απλή αγορά και πώληση προϊόντων ή υπηρεσιών στο διαδίκτυο. Ναι, περιλαμβάνει ολόκληρη τη διαδικτυακή διαδικασία αγορών και συναλλαγών. Ακριβώς. Περιλαμβάνει τα πάντα, από το μάρκετινγκ μέχρι την εξυπηρέτηση πελατών. Μου αρέσει το πως η τεχνολογία έχει αλλάξει τον τρόπο που ψωνίζουμε. Και εγώ. Κάνει τις αγορές τόσο βολικές και προσιτές.
και ανοίγει μια παγκόσμια αγορά για τις επιχειρήσεις. Ναι. Οι μικρές επιχειρήσεις μπορούν πλέον να προσεγγίσουν πελάτες σε όλο τον κόσμο. Είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πως το ηλεκτρονικό εμπόριο συνεχίζει να εξελίσσεται. Ας παρακολουθούμε τις αναδυόμενες τάσεις στον κόσμο των διαδικτυακών αγορών. Μάθημα 20. Κράτηση εκ των προτέρων. Όσον αφορά το εύρος του προϋπολογισμού μας, είναι σημαντικό να κάνετε κράτηση εκ των προτέρων. Ναι, με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να έχουμε τις καλύτερες διαθέσιμες τιμές και επιλογές. Ακριβώς. Οι κρατήσεις της τελευταίας στιγμής μπορεί συχνά να οδηγήσουν σε υψηλότερες τιμές. Συμφωνώ. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων μας βοηθά να παραμείνουμε εντός του προϋπολογισμού μας. Επιπλέον, μας δίνει περισσότερο χρόνο να ερευνήσουμε και να βρούμε εξαιρετικές προσφορές. Ναι. Λατρεύω τη συγκίνηση να βρίσκω μια συμφωνία κατά τον προγραμματισμό. Ας ορίσουμε ένα χρονοδιάγραμμα για την πραγματοποίηση των κρατήσεών μας. Αυτό ακούγεται έξυπνο. Πρέπει να επιδιώξουμε να ολοκληρώσουμε τα πάντα σύντομα. Είμαι ενθουσιασμένος για το ταξίδι μας. Ας το κάνουμε αξέχαστο. Μάθημα 21. Παίζοντας κιθάρα. Παίζω κιθάρα περίπου 5 χρόνια τώρα. Αυτό είναι φανταστικό. Πρέπει να είναι τόσο ικανοποιητικό να δημιουργείς μουσική. Είναι πραγματικά. Μου αρέσει πόσο εκφραστικό μπορεί να είναι το παίξιμο ενός οργάνου. Μπορώ να φανταστώ. Παίζεται κυρίως για διασκέδαση ή για παράσταση. Λίγο και από τα δύο. Μου αρέσει να παίζω για φίλους και οικογένεια. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος να μοιραστείτε το πάθος σας. Ναι. Μου αρέσει να γράφω και δικά μου τραγούδια μερικές φορές. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Θα ήθελα πολύ να ακούσω λίγη από την πρωτότυπη μουσική σας. Θα χαρώ να το μοιραστώ. Ας κάνουμε ένα jam session σύντομα. Μάθημα 22. Συστάσεις κάμερας ασφαλείας. Μπορεί να σκεφτώ να κάνω το ίδιο. Υπάρχουν προτάσεις για μάρκες καμερών ασφαλείας. Ναι, έχω ακούσει καλά λόγια για μερικές μάρκες που είναι αρκετά αξιόπιστες. Αυτό είναι υπέροχο. Θέλω κάτι που να είναι εύκολο στην εγκατάσταση και χρήση. Απολύτως. Οι φιλικές προς τον χρήστη λειτουργίες είναι απαραίτητες για την ασφάλεια του σπιτιού. Προτιμάτε ενσύρματες ή ασύρματες επιλογές. Νομίζω ότι οι ασύρματες κάμερες είναι πιο βολικές για εγκατάσταση. Συμφωνώ. Επιπλέον, μπορούν να τοποθετηθούν εύκολα σε διάφορες τοποθεσίες. Ας ερευνήσουμε μαζί τα καλύτερα μοντέλα για να συγκρίνουμε χαρακτηριστικά. Σαν σχέδιο ακούγεται. Θέλω να πάρω μια τεκμηριωμένη απόφαση. Μάθημα 23. Απασχολημένο πρόγραμμα. Έχω δουλειά το πρωί και ραντεβού με γιατρό το απόγευμα. Ακούγεται σαν μια κουραστική μέρα μπροστά. Πώς νιώθετε γι' αυτό? Είμαι λίγο νευρικός για να χωρέσω τα πάντα, αλλά θα τα καταφέρω. Ναι, ο προγραμματισμός του χρόνου σας μπορεί να βοηθήσει στη μείωση του άγχους. Συμφωνώ. Θα φτιάξω μια λίστα ελέγχου για να τα κρατήσω όλα οργανωμένα. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Με βοηθάει πάντα να είμαι σε καλό δρόμο. Θέλω απλώς να βεβαιωθώ ότι δεν θα ξεχάσω τίποτα σημαντικό. Δεν θα το κάνεις. Απλώς κάντε το ένα βήμα τη φορά. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Το εκτιμώ. Μάθημα 24. Δημοφιλείς τάσεις μουσικής. Υπάρχουν κάποια δημοφιλή τραγούδια που πρέπει να γνωρίζουμε.
Ναι. Τα τραγούδια που είναι σήμερα πιο δημοφιλή αποκαλούνται συχνά τα κορυφαία 40. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Μου αρέσει να παρακολουθώ τις τελευταίες επιτυχίες. Κι εγώ. Είναι διασκεδαστικό να βλέπεις ποιοι καλλιτέχνες είναι trending. Νομίζω ότι πρέπει να δημιουργήσουμε μια λίστα αναπαραγωγής με τα κορυφαία τραγούδια. Φοβερή ιδέα. Θα είναι τέλειο για το επόμενο οδικό μας ταξίδι. Ναι. Η μουσική κάνει πάντα το ταξίδι πιο ευχάριστο. Ας συμπεριλάβουμε έναν συνδυασμό ειδών για να το διατηρήσουμε φρέσκο. Ανυπομονώ να ανακαλύψουμε νέα αγαπημένα μαζί. Μάθημα 25. Συγκίνηση στους καταράκτες. Έχετε ακούσει για τις απίστευτες ερμηνείες στους καταράκτες? Ναι, είδα ένα βίντεο με ανθρώπους να πέφτουν σε βαρέλια πάνω από την άκρη. Φαινόταν συναρπαστικό. Δεν μπορώ να πιστέψω πόσο γενναίοι είναι. Χρειάζεται πολύ θάρρος για να γίνει αυτό. Οριστικά. Και μερικοί άνθρωποι περπατούν ακόμη και με τεντωμένα σχοινιά πάνω από τους καταράκτες, κάτι που φαίνεται ακόμα πιο επικίνδυνο. Αυτό είναι αλήθεια. Το ύψος και τα ορμητικά νερά το κάνουν ένα θεαματικό αλλά επικίνδυνο κατόρθωμα. Αναρωτιέμαι πώς εξασκούνται σε τέτοια ακροβατικά χωρίς να πληγώνονται. Πρέπει να απαιτούνται πολλά μέτρα εκπαίδευσης και ασφάλειας για να διασφαλιστεί η ασφάλεια τους κατά την εκτέλεση. Συμφωνώ. Ωστόσο, η έκρηξη αδρεναλίνης πρέπει να είναι συναρπαστική. Φανταστείτε τη θέα από εκεί ψηλά. Πρέπει να κόβει την ανάσα. Μάθημα 26. Διεύρυνση των οριζόντων. Τόσο ο Καναδάς όσο και οι Ηνωμένες Πολιτείες επεκτείνονταν γρήγορα προς τα δυτικά. Ναι, αυτή η επέκταση διαμόρφωσε σημαντικά την ιστορία της Βόρειας Αμερικής. Είναι συναρπαστικό να σκέφτεσαι τις προκλήσεις και τις ευκαιρίες που αντιμετώπισαν. Απολύτως. Το ταξίδι ήταν γεμάτο με ενθουσιασμό και δυσκολίες. Θαυμάζω τους πρωτοπόρους που μπήκαν στο άγνωστο. Κι εγώ. Το θάρρος τους άνοιξε το δρόμο για τις επόμενες γενιές. Ας μάθουμε περισσότερα για αυτή την περίοδο της ιστορίας. Είναι τόσο ενδιαφέρον. Φοβερή ιδέα. Η κατανόηση του παρελθόντος μας βοηθά να εκτιμήσουμε το παρόν μας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα βουτήξω στις ιστορίες αυτών των πρώτων εξερευνητών. Μάθημα 27. Προσδοκίες μισθού. Σίγουρος. Ποιες είναι οι μισθολογικές σας προσδοκίες για αυτή τη θέση? Αναζητώ έναν ανταγωνιστικό μισθό που να αντικατοπτρίζει την εμπειρία και τις δεξιότητές μου. Αυτό είναι λογικό. Είναι σημαντικό να σας εκτιμούν για τις συνεισφορές σας. Απολύτως. Πιστεύω ότι θα αμείβομαι δίκαια για τη δουλειά μου. Έχετε κάνει κάποια έρευνα για τα πρότυπα του κλάδου? Ναι, έχω. Έχω κοιτάξει διάφορες έρευνες και αναφορές μισθών. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι πάντα καλό να ενημερώνεστε πριν από τις διαπραγματεύσεις. Συμφωνώ. Σας δίνει μια σταθερή βάση για συζητήσεις. Ας φροντίσουμε να επικοινωνήσουμε με σαφήνεια τις προσδοκίες μας. Μάθημα 28. Σχέδιο οδικών ταξιδιών. Αυτό είναι συναρπαστικό. Τι θα λέγατε για ένα οδικό ταξίδι για να εξερευνήσετε την ύπαιθρο? Ακούγεται σαν φανταστική ιδέα. Λατρεύω τον ανοιχτό δρόμο. Κι εγώ. Υπάρχει κάτι ελεύθερο στο ταξίδι με αυτοκίνητο. Ακριβώς. Μπορούμε να σταματήσουμε και να εξερευνήσουμε ενδιαφέροντα σημεία στη διαδρομή.
Ναι. Κάνει το ταξίδι εξίσου απολαυστικό με τον προορισμό. Ας σχεδιάσουμε τη διαδρομή μας και σας αναφέρουμε μερικά μέρη που πρέπει να δείτε. Φοβερή ιδέα. Θέλω να αξιοποιήσω στο έπακρο τη περιπέτειά μας. Κι εγώ. Ανυπομονώ να ζήσω τα όμορφα τοπία. Ας διαλέξουμε ένα Σαββατοκύριακο σύντομα για να το πραγματοποιήσουμε. Μάθημα 29. Λεπτομέρειες τιμολόγησης. Το κόστος είναι περίπου $20 ανά άτομο. Υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο μέρος όπου μπορώ να αγοράσω εισιτήρια? Ναι, μπορείτε να τα αγοράσετε online στο χώρο. Αυτό είναι βολικό. Προτιμώ να αγοράζω εισιτήρια εκ των προτέρων. Καλή ιδέα. Εξοικονομεί χρόνο και σας εξασφαλίζει μια θέση. Ακριβώς. Δεν θέλω να χάσω αυτή την εμπειρία. Ας ελέγξουμε τον ιστότοπο για τυχόν ειδικές προσφορές ή εκπτώσεις. Ναι. Θα ήταν φοβερό αν μπορούσαμε να εξοικονομήσουμε χρήματα. Είμαι ενθουσιασμένος για αυτή την εκδήλωση. Ακούγεται σαν μια υπέροχη στιγμή. Μάθημα 30. Διακόσμηση της αίθουσας. Α. Θα ξαναδιακοσμήσουμε το σαλόνι. Ναι, ακούγεται σαν ένα διασκεδαστικό έργο. Τι στυλ έχεις στο μυαλό σου? Σκεφτόμουν ένα cozy, vintage look με ζεστά χρώματα. Αυτό θα ήταν γοητευτικό. Θα δημιουργήσει μια φιλόξενη ατμόσφαιρα. Ακριβώς. Θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε κάποια επιπλαντίκες και απαλό φωτισμό. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Θα προσθέσει χαρακτήρα και ζεστασιά στο χώρο. Ας ξεκινήσουμε με την περιήγηση σε μερικά καταστήματα διακόσμησης σπιτιού για έμπνευση. Υπέροχο σχέδιο. Ανυπομονώ να δω τι θα βρούμε. Αυτός θα είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να ανανεώσετε το χώρο μας. Μάθημα 31. Φρέσκα υλικά. Χρειάζεστε φρέσκα φρούτα και λαχανικά για τα σμούδις μου. Απολύτως. Μου αρέσει να χρησιμοποιώ φρέσκα υλικά στα ποτά μου. Κάνουν τέτοια διαφορά στη γεύση και τη διατροφή. Ναι. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα σας υγιεινά. Ας κάνουμε μια λίστα με τα φρούτα και τα λαχανικά που χρειαζόμαστε. Καλή ιδέα. Θέλω να δοκιμάσω μερικές νέες συνταγές σμούδι. Το ίδιο και εδώ. Η ποικιλία κρατά τα πράγματα ενδιαφέροντα. Ας βγούμε στην αγορά αυτό το Σαββατοκύριακο για απόθεμα. Ανυπομονώ να συνδυάσω μερικά νόστιμα σμούδις. Μάθημα 32. Σχέδια πεζοπορίας. Τι θα λέγατε να πάτε για μια πεζοπορία στο πάρκο? Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Τι ώρα να βρεθούμε? Τι θα λέγατε για τις 9 το πρωί? Θα είναι ωραίο να ξεκινήσετε νωρίς. Τέλειος. Μπορούμε να απολαύσουμε το δροσερό πρωινό αέρα. Ναι. Επιπλέον, τα μονοπάτια θα έχουν λιγότερο κόσμο εκείνη την ώρα. Μου αρέσει η πεζοπορία όταν είναι γαλήνια και γαλήνια. Ας ετοιμάσουμε μερικά σνακ και νερό για την πεζοπορία. Σύμφωνος. Η κατανάλωση αναψυκτικών θα μας κρατήσει ενεργητικούς. Ανυπομονώ να εξερευνήσω τα μονοπάτια και να απολαύσω τη φύση. Μάθημα 33. Χόκκι γυναικών. Τα τελευταία χρόνια, γυναίκες και κορίτσια παίζουν χόκκι πολύ πιο συχνά από μικρόν με τόνο ότι στο παρελθόν. Ναι, είναι φανταστικό να βλέπεις περισσότερες ευκαιρίες για αθλήτριες. Όχι μόνο πολλά κορίτσια απολαμβάνουν το άθλημα, αλλά διαπρέπουν και σε αυτό.
Απολύτως. Είναι υπέροχο να παρακολουθείς τα επιτεύγματά του στον πάγο. Νομίζω ότι η αυξημένη ορατότητα ενθαρρύνει περισσότερους να συμμετάσχουν. Οριστικά. Τα πρότυπα στον αθλητισμό εμπνέουν την επόμενη γενιά. Ας υποστηρίξουμε τις τοπικές γυναικείες ομάδες και ας παρακολουθήσουμε κάποιους αγώνες. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Θα ήθελα πολύ να τους επιθυμήσω. Μαζί, μπορούμε να γιορτάσουμε τη σκληρή δουλειά και την αφοσίωσή τους. Μάθημα 34. Καλλιτεχνικές προσπάθειες. Της έβαλα το παστέλι στο χέρι, αλλά είχε πρόβλημα να το κρατήσει. Ακούγεται σαν μια γλυκιά στιγμή. Τελικά τα κατάφερε. Ναι, μετά από λίγη εξάσκηση, πήρε το κραγιόνι στα χέρια της. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι εκπληκτικό να βλέπεις παιδιά να μαθαίνουν και να μεγαλώνουν. Ακριβώς. Κάθε μικρή νίκη είναι ένα μεγάλο βήμα για αυτούς. Μου αρέσει να βλέπω την αυτοπεποίθησή τους να χτίζεται καθώς δημιουργούν. Είναι μεγάλη χαρά να ενθαρρύνεις τη δημιουργικότητά τους. Απολύτως. Θα έπρεπε να συμμετάσχω και να ζωγραφίσω μαζί της την επόμενη φορά. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος να δεθούμε και να εκφραστούμε. Μάθημα 35. Έκθεση αρχαίων πολιτισμών. Αυτή τη στιγμή, έχουν μια ειδική έκθεση για τους αρχαίους πολιτισμούς. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Μου αρέσει να μαθαίνω ιστορία. Ναι, προσφέρει μια τέτοια εικόνα για το πώς αναπτύχθηκαν οι κοινωνίες. Συμφωνώ. Κάθε πολιτισμός έχει τις δικές του μοναδικές συνεισφορές. Με ενδιαφέρουν ιδιαίτερα τα τεχνουργήματα που εκθέτουν. Κι εγώ. Λένε τόσο πλούσιες ιστορίες για το παρελθόν. Ας προγραμματίσουμε να επισκεφτούμε την έκθεση αυτό το Σαββατοκύριακο. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ να εξερευνήσω και να ανακαλύψω περισσότερα. Θα είναι μια συναρπαστική εμπειρία να βλέπεις την ιστορία να ζωντανεύει. Μάθημα 36. Επιλογές φαγητού. Ναι, υπάρχουν πολλές επιλογές για να τσιμπήσετε κάτι ή να κάνετε κάποια ψώνια σε αυτή την περιοχή. Είναι υπέροχο να το ακούς. Είναι πάντα ωραίο να έχεις μια ποικιλία επιλογών όταν είσαι έξω. Απολύτως. Είτε έχετε τη διάθεση για ένα γρήγορο σνακ είτε για ένα καθιστικό γεύμα, υπάρχει κάτι για όλους. Ναι, και η εξερεύνηση των τοπικών εστιατορίων μπορεί να είναι ένα από τα κυριότερα σημεία κάθε εκδρομής. Ακριβώς. Είναι ένας υπέροχος τρόπος για να γνωρίσετε τον πολιτισμό και τις γεύσεις της περιοχής. Επιπλέον, οι αγορές σε κοντινή απόσταση καθιστούν βολικό να απολαύσετε ένα γεύμα πριν ή μετά την περιήγηση. Ναι, και δημιουργεί μια υπέροχη μέρα, συνδυάζοντας νόστιμο φαγητό και θεραπεία λιανικής. Στο τέλος, η ύπαρξη διαφορετικών επιλογών προσθέτει στη συνολική απόλαυση της εμπειρίας. Οριστικά. Ανυπομονώ να ανακαλύψω μερικά νέα αγαπημένα στην περιοχή.